σεξ, πραγματικό σεξ με τη γυναίκα σου, την κοπέλα σου ή μια κοπέλα οτιδήποτε, ή το αντίστροφο, ή με όποιον θες εσύ, θες να είσαι αγόρι και να πας με το αγόρι, πήγαινε, είπε το κορίτσι σου. Θέλετε να κάνετε ομαδικό, κάτι και ομαδικό, δεν έχουμε πρόβλημα εμείς. Είμαστε πολύ άνετοι, πολύ lads. Ο καθένας κάνει ό,τι θέλει στο κρεβάτι του. Ό,τι θέλει. Είστε ανάμεσα στο δίλημα να κάνετε κάτι με ό,τι θέλετε στο κρεβάτι σας, στο κρεβάτι του αλουνού, στο δρόμο, στο πεζοδρόμιο, επάνω στα κάγκελα, επάνω στο ψυγείο, μέσα στην μπανιέρα, στην πισίνα, στη θάλασσα, στα δάση, ή προτιμάς το cyber sex? Εντάξει, για μένα η απάντηση είναι η πρώτη. Προτιμώ το αληθινό έρωτα. Μην τρέπεστε, παιδιά, να λέτε τη λέξη έρωτα. Ο έρωτας είναι ωραία λέξη. Έρωτας, έρωτα. Έρωτα. Αχ, έρωτα. Έρωτα και πάλι έρωτα.